Καλησπέρα σε όλους τους επισκέπτες της έκθεσης Κυνηγεσία 2025. Σαν όμιλος ΕΠΟΣ, εγώ, ο Χρήστος Ηλιάδης, ο Στέφανος ο Πολυγέννης και ο Νίκος ο Γαλάκης, ο χορηγός μας, η Ροής, ο Παναγιώτης ο Γιαννάκης, θέλουμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ όλους τους διοργανωτές, όλους τους εκθέτες και όλους τους αγαπητούς φίλους κυνηγούς που για πρώτη φορά μέσα σε μια έκθεση κυνηγητικών σκύλων και κυνηγητικής δραστηριότητας βρίσκεται, θα το πω αστυνευόμενος, το αντίπαλο δέος που συναντάτε όλοι εσείς από ατυχία στα βουνά. Ξέρουμε πόσο καλά τους συμπεριφέρεστε, ξέρουμε πόσο τα σέβεστε, είμαστε ευγνώμονες γι' αυτό και θέλουμε να συνεχίσουμε με αυτή την αρχή, αυτή την πολύ καλή σχέση που έτσι μας αγκαλιάσατε όλοι εδώ σήμερα. Ευχαριστούμε πραγματικά, σας θαυμάζουμε, μακάρι και στις δικές μας φυλές, στη δική μας κατηγορία να είχαμε αυτό το διαφορές που μπορεί να είναι. Το ωραίο όμως συνολικό πνεύμα που βγαίνει προς τα έξω στον κόσμο που δεν είναι τόσο κομμένο μέσα στα κοινοφιλικά και κοινωνικά δρόμενα. Εδώ θα παρουσιάσουμε σήμερα τον ελληνικό πειμενικό, το σαρακατσάνικο πειμενικό. Θα σας πει ο Στέφανος κάποια πράγματα συγκεκριμένα, κάποιες διαφορές, κάποια ιστορία της φυλής, τι πάμε να κάνουμε τώρα, τι έχουμε κάνει με τις φυλής. Θα μιλήσουμε για τη συμπεριφορά αυτών των σκύλων πολύ σύντομα. Όποιες απορίες έχετε, θα χαρούμε πάρα πολύ να σας τις απαντήσουμε, είτε εδώ επί τόπου, είτε στα τηλέφωνά μας, είτε στα social. Θέλουμε πάρα πολύ να μαθευτούν αυτά τα υπέροχα ζώα που είναι μια πολιτιστική κληρονομιά του τόπου μας. Είναι η πανίδα που προϋπήρχε στον ελλαδικό χώρο και στο βαλκανικό με επέκταση και θέλουμε να τα γνωρίσετε καλύτερα. Όπως και εμείς, ειλικρινά το λέμε, έχουμε ανάψει τα αίματα να βγούμε στο κυνήγι, πραγματικά. Δεν το λέω επειδή είμαστε εδώ. Αλλά και οι τρεις αυτό σκεφτήκαμε με τη μία όταν μπήκαμε σε αυτό το mood. Ευχαριστούμε πολύ. Θα σας μιλήσει και ο Στέφανος που είναι ο πρόεδρος του Συλλόγου ΕΠΟΣ. Και από μένα, ό,τι απορία έχετε, θα σας στηλίζω όσον αφορά τη συμπεριφορά του σκύλου και την εκπαίδευσή του και την εργασία του. Χαίρετε. Τώρα είμαι εδώ. Ούτε για τα πανηγύρια δεν κάνω. Χαίρετε. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Ο ελληνικός πειμενικός είναι ένας σκύλος αρχαίγονος, ελληνικότατος και προέρχεται από το Μολοσσό της Υπήρου. Αυτός ο σκύλος συντροφεύει από τα πανάρχαια χρόνια τους κτηνοτρόφους στην Ελλάδα και όχι μόνο. Επίσης, γιατί λέω όχι μόνο, αυτό που λέμε Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει κάποια σύνορα. Πριν 200, 300, 500, 1000 χρόνια δεν υπήρχαν σύνορα όπως τα ξέρουμε σήμερα. Αυτός ο σκύλος ήταν διασκορπισμένος σε όλα τα Βαλκάνια μέχρι και την Κωνσταντινούπολη. Θα μου πεις γιατί το λες αυτό. Για αυτούς που γνωρίζουν και έχουν κάνει ένα ταξίδι στα Βαλκάνια θα δούνε πολλά σκυλιά τα οποία ομοιάζουν με τους ελληνικούς σκύλους. Ακόμα σκυλιά όπως είναι τα Σαρπλανίνας, τα Σέρβικα, όποιος διαβάζει την ιστορία τους μέσα γράφουνε ότι τα πήρανε από Θεσσαλούς κτηνοτρόφους, Χριστό. Όποιος δει σκυλιά της Βοσνίας, της Ζεγοβίνης, της Κροατίας, όποιος δει της Βουλγαρίας, ειδή της Βόρειας Βουλγαρίας, ξέρω πολύ καλά τι λέω, ακόμα και μέχρι τη Ρουμανία, οι οποίοι οι Σαρακατσαναίοι και οι Βλάκοι επί αιώνες ανεβοκατέβαιναν τα Βαλκάνια για πλάκα. Δυτική Θράκη. Έχουμε τους Σαρακατσαναίους, τους λεγόμενους πολίτες, που ήταν ακριβώς έξω από την Κωνσταντινούπολη. Επίσης,